Και έρχεται η ώρα που αποφάσισες να φύγεις από αυτή τη δουλειά και μου λες, Λία, το έχω πάρει απόφαση, ξέρω πώς θα το κάνω, έχω παραιτηθεί κι άλλες φορές στο παρελθόν. Οκ. Μου ζητάς να μιλήσουμε 10 λεπτά και θα το κάνεις μόνος σου. Μπορεί να το έχεις ήδη κάνει και 1 και 2 και 5 φορές. Όμως, έχεις σκεφτεί κάτι. Πρώτον, το έκανες με το σωστό τρόπο. Και δεύτερον, και σημαντικότερο απ' όλα, τι βρήκες μετά? Υπάρχει μέθοδος με συγκεκριμένα και μεθοδευμένα βήματα, τα οποία θα σε βοηθήσουν και να φύγεις από εκεί που είσαι, αλλά και να βρεις το επόμενό σου ξεκίνημα. Είναι η μέθοδος του career coaching που εφαρμόζω με όλους τους coaches, τα στελέχη επιχειρήσεων και τους εργαζόμενους. Αν είσαι σε φάση που θες να αλλάξεις εργασία και δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις ή απλά χρειάζεσαι ένα πιο ξεκάθαρο επαγγελματικό προσανατολισμό, τότε στείλε μου μήνυμα και θα λάβεις τη μέθοδο των 5 βημάτων του career coaching μαζί μου. Είμαι η Λία Μπισμπίκη, πιστοποιημένη executive coach και μπορώ να σε υποστηρίξω σε θέματα εργασιακά και καριέρας.